Λοιπόν, ελπίζουμε να είμαστε σε καλύτερη κατάσταση αυτή τη φορά. Βάλε και λίγο έτσι να φαινόμαστε με το flash. Γιατί είμαστε λίγο σκοτάδια. Λοιπόν, έχουμε οργανωθεί, έχουμε... Πω, τέλεια. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχουμε. Το θέμα είναι πιο σοβαρό από όσο μπορείτε να φανταστείτε. Είναι πάρα πολύ σοβαρό. Δύο φίλοι μου χθες, όχι ένας, δύο φίλοι μου προσβλήθηκαν από μία νόσο. Αυτό με στεναχώρησε πάρα πολύ, αλλά ταυτόχρονα μου έδωσε τη δύναμη να βγω σήμερα εδώ, να μιλήσω με εσάς για αυτό το δυσάρεστο νέο που έγινε στη ζωή μου χθες, ώστε να προσπαθήσω να σας προστατεύσω. Όπως είπα, τα πράγματα δεν είναι ευχάριστα. Δύο αγαπημένοι μου άνθρωποι χθες, ενώ ήμασταν σε επικοινωνία και είμαστε σε επικοινωνία εδώ και πάρα πολλά χρόνια, τους έκανα μια πάρα πολύ σοβαρή επιχειρηματική, επαγγελματική πρόταση και αυτό που κατάλαβα, και το έχω συναντήσει και σε πάρα πολλούς ανθρώπους και μάλιστα πολλοί συνεργάτες μου το συναντάνε καθημερινά με δικούς τους φίλους, γνωστούς, συγγενείς, τα πάντα, είναι ότι υπάρχει μια σοβαρή ασθένεια, η νόσος της δικαιολογίτιδας. Προσέχτε τι, η δικαιολογίτιδα έρχεται από εκεί που δεν το περιμένεις και είναι η εποχή της. Δεν περίμενα να είναι η εποχή της, αλλά είναι η εποχή της. Δυστυχώς η δικαιολογίτιδα είναι εδώ. Μας χτύπησε την πόρτα, χτύπησε τα καλύτερα παιδιά, πολύ καλούς μου φίλους, και τι θέλω να πω. Και μάλιστα να σας πω και την πορεία της ασθένειας. Ξεκινάει δικαιολογίτιδα, γίνεται οξεία δικαιολογίτιδα και μετά φτάνουμε στην επάρατη νόσο που ονομάζεται αναβλητικότητα. Δεν ξεφεύγεις από την αναβλητικότητα εκτός αν βρεθεί άνθρωπος να σου κάνει ισχυρό ηλεκτροσόκ. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι έγινε χθες και γενικά τι γίνεται στη ζωή μου, και συνάντησα αυτούς τους ανθρώπους που έχουν την δικαιολογίτιδα. Σοβαρή ασθένεια, προσοχή, να σας πω λίγο τα συμπτώματα, να μπορέσετε να την αποφύγετε και να αποφύγετε και ανθρώπους που έχουν δικαιολογίτιδα, γιατί είναι κολλητικό. Λοιπόν, αναφέρουμε την επαγγελματική μας πρόταση, αναφέρουμε μία λύση για να ξεφύγουν από την υπαλληλική του σχέση και να χτίσουν μία μία επιχείρηση, να μπουν στο χώρο της επιχειρηματικότητας, και αρχίζουμε. Ενώ έχουμε συζητήσει πιο πριν και έχουμε καταλάβει και μας το έχουν δηλώσει οι άνθρωποι ότι δεν περνάω καλά, δουλεύω πολλές ώρες, έχω 2 εβδομάδες να πάρω ρεπό, δεν με πληρώνει, δουλεύω για 2-3 μαζί. Λοιπόν, άσχημες καταστάσεις. Παρ' όλα αυτά, όταν τους γίνεται η σοβαρή πρόταση για να ξεφύγουν από αυτή την κατάσταση, να μπουν στην ελίτ του παγκόσμιου πληθυσμού, εκεί εμφανίζεται δυστυχώς ή ευτυχώς η δικαιολογίτιδα μπροστά και μας λένε: δεν έχω χρόνο. Έχω ξεκαθαρίσει ότι δεν με ενδιαφέρει αν έχεις χρόνο ή όχι. Δεν έχω τα χρήματα να ξεκινήσω. Πραγματικά είναι πολύ καλή ιδέα, αλλά δεν έχω τα χρήματα. Έχω ξεκαθαρίσει ότι τα χρήματα δεν με απασχολούν. Δεν έχω τη γνώση, δεν ξέρω πώς θα το κάνω. Άλλο ένα σύμπτωμα της δικαιολογίτιδας. Αν και έχω τονίσει πολλές φορές, δεν με ενδιαφέρει αν έχεις την τεχνογνωσία να δημιουργήσεις μια επιχείρηση. Τι με ενδιαφέρει? Να το θες πραγματικά, να έχεις τα κίνητρα για να πετύχεις, να έχεις τα κίνητρα για να αλλάξεις τη ζωή σου. Αυτό μας ενδιαφέρει, αυτό με ενδιαφέρει προσωπικά, και θέλω να συναντιέμαι και να συζητάω μόνο με τέτοιους ανθρώπους. Τώρα, από εκεί και πέρα, έχουμε κι άλλα συμπτώματα της δικαιολογίτιδας. Δεν έχω γνωστούς. Δεν έχω φίλους. Δεν μου μιλάει άνθρωπος. Έχω κάψει τη λίστα μου. Και φτιάξε νέα λίστα. Βέβαια δεν μπορείς, μόνο εάν πραγματικά θες να πετύχεις. Αν πραγματικά θες να ξεφύγεις από την κατάσταση που ζεις και θες να βρεθείς στην ελίτ του παγκόσμιου πληθυσμού, να είσαι μαζί με τους επιχειρηματίες, με τους επενδυτές, με τους εισοδηματίες. Ακούω δικαιολογίες, δεν μπορώ να το κάνω, δεν νιώθω καλά να το κάνω. Αυτό είναι τραγικό, αυτό είναι στην οξεία δικαιολογίτιδα.
Μέχρι τώρα ήμασταν δικαιολογήτητα, πάμε στην οξία δικαιολογήτητα που λέει τι? Λέει ότι δεν έχω ψυχολογία, δεν μπορώ να το κάνω. Οι ίδιοι άνθρωποι που λένε ότι δεν είμαι στην κατάλληλη περίοδο αυτή τη στιγμή, δεν είμαι στην κατάλληλη φάση, δεν έχω ψυχολογία. Οι ίδιοι λοιπόν άνθρωποι κάθε πρωί ξυπνάνε 7 η ώρα, 7.30, 6.30 και με την ίδια κακή ψυχολογία που απορρίπτουν μια ιδέα, μια πρόταση να ξεφύγουν στη ζωή τους και να κάνουν κάτι καλύτερο, να πάνε στην πρόοδο. Οι ίδιοι λοιπόν άνθρωποι πάνε να δουλέψουν για κάποιο άλλου τα όνειρα. Πάνε να δουλέψουν σε ένα εργασιακό χώρο που λογικά δεν τους καλύπτει, απλά τους ας πούμε ότι είναι οριακά ευχάριστο το περιβάλλον. Πάνε να δουλέψουν με συναδέλφους που ίσως να μην θέλανε ποτέ να πιούν ένα καφέ μαζί τους. Παρ' όλα αυτά δουλεύουν και πρέπει να συνεργάζονται αρμονικά κατά τη διάρκεια της ημέρας και για πάρα πολλές μέρες. Άρα θα ήθελα να αναρωτηθεί αυτός που έχει οξία δικαιολογήτιδα τι συμβαίνει και με την ίδια κατάσταση, ψυχολογική κατάσταση στη ζωή σου βρίσκεσαι να δουλεύεις για αλλού όνειρα, αλλά για σένα δεν μπορείς. Προβληματιστείτε, γιατί πριν φτάσουμε στη φάση της αναβλητικότητας, που είναι το τρίτο στάδιο της δικαιολογήτιδας, μπορείτε να γυρίσετε πίσω, να αναστρέψετε την ασθένεια και να είσαστε υγιείς για πάντα. Οπότε προσέχτε, όχι άλλο για τα όνειρα άλλων ανθρώπων, όχι άλλο. Αν είμαι χάλια ψυχολογικά, είμαι χάλια ψυχολογικά και για όλους. Όχι μόνο για τα δικά μου όνειρα είμαι χάλια ψυχολογικά και δεν προσπαθώ να κάνω κάτι, αλλά για τα όνειρα του αφεντικού μου τρέχω, κάνω, ράνω, τον διαφημίζω κιόλας δωρεάν στο Facebook. Τα έχουμε δει και αυτά τα τραγικά πράγματα, έτσι. Να μην μπορείς να διαφημίσεις κάτι το οποίο θα σου φέρει εισόδημα συνεχές και επαναλαμβανόμενο και να διαφημίζεις την καφετέρια την οποία δουλεύεις. Να διαφημίζεις το ζαχαροπλαστείο το οποίο δουλεύεις. Χωρίς να στο ζητάει το αφεντικό, επειδή γουστάρεις και το κάνεις. Λοιπόν, προσέχτε, γιατί αυτό που συνάντησα χθες σε δύο φίλους μου δεν θέλω να το συναντήσω σε άλλους ανθρώπους. Είτε είσαστε φίλοι μου είτε δεν είσαστε φίλοι μου. Δικαιολογήτιδα, οξία δικαιολογήτιδα και αναβλητικότητα. Εδώ δεν υπάρχει άλλο στάδιο, μετά πεθαίνουν τα όνειρά σου. Γιατί μιλάμε για ασθένεια των ονείρων. Όχι ασθένεια του ανθρώπου γενικά, έτσι. Είναι ασθένεια των ονείρων. Σταματήστε τις δικαιολογίες, κοιτάξτε τον εαυτό σας στον καθρέφτη και πάρτε μεγάλες αποφάσεις. Αναρωτηθείτε και αναλογιστείτε αν έχετε κίνητρα, αν θέλετε να αλλάξετε τη ζωή σας και πηγαίνετε και πάρτε το. Αυτό που σας αναλογεί. Όλα είναι εκεί έξω. Οι μελλοντικοί σας συνεργάτες είναι εκεί έξω και σας περιμένουν. Απλά πρέπει να τους μιλήσετε. Μην κάθεστε σπίτι φοβόμενοι άλλο ένα όχι. Και έρχονται όλες οι δικαιολογίες. Λοιπόν, αυτά από μένα. Θα κάτσω ένα λεπτό ακόμα. Δεν είμαι στο σπίτι να έχουμε σταθερή σύνδεση και φοβάμαι για τη σύνδεση. Ένα λεπτό ακόμα. Όποιος θέλει να σχολιάσει κάτι, να ρωτήσει κάτι, στη διάθεσή σας. Γιατί ύστερα από πολύ δυνατές αποφάσεις που πήρα για την προσωπικά για τη ζωή μου, είμαι εδώ και απολαμβάνω σε ένα ευχάριστο περιβάλλον με έναν πολύ καλό συνεργάτη. Απολαμβάνω τον καφέ μου. Και σε εργάσιμη μέρα σήμερα, στο διάστημα 8 με 10 ήμουνα στο κρεβάτι και έπαιζα με το γιο μου. Αυτά θέλω για εσάς. Αυτό το καλό θέλω για εσάς. Δεν θέλω το κακό σας. Και κανένας από τους συνεργάτες μου και κανένας από το χώρο της επιχειρηματικότητας δεν θέλει το κακό σας. Θέλει το καλό σας. Θέλει να σας επιμορφώσει και να σας βοηθήσει να αλλάξετε κι εσείς πλευρά, να βρεθείτε κι εσείς στην ελίτ του παγκόσμιου πληθυσμού. Μην νομίζετε ότι πάμε να ξεζουμίσουμε κάποιον να του πάρουμε κάτι. Εμείς θέλουμε να σας βοηθήσουμε. Έτσι. Λοιπόν, στη διάθεσή σας για ένα λεπτάκι ακόμα. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε. Έχει ένα φανταστικό βράδυ σήμερα. Εύχομαι να μπορείτε να απολαμβάνετε χωρίς ψυχολογικό άγχος όλες τις στιγμές σας και να είσαστε με την οικογένειά σας και με τα παιδιά σας κάθε λεπτό και να μπορέσετε να δημιουργήσετε ένα παθητικό εισόδημα. Η λύση υπάρχει και την ξέρετε. Αν δεν την ξέρετε, ψαχτείτε στο προφίλ μου ή στα προφίλ των συνεργατών μου. Ποια είναι η ιστορία μου, την ξέρετε. Αν δεν την ξέρετε, ψαχτείτε στις συνεντεύξεις μου, ψαχτείτε στα βίντεο μου, ψαχτείτε παντού. Προσοχή στη δικαιολογήτιδα. Λοιπόν, επειδή δεν βλέπω να υπάρχουν σχόλια, να σας χαιρετήσω. Σύντομα θα έχουμε ένα πολύ δυνατό θέμα, το οποίο μόλις τώρα μου ήρθε.
Τελευταία παρότρινση πριν κλείσουμε. Τρομοκρατίτιδα. Ναι, δεν είναι ασθένεια αυτή. Χρήστο, στη φυτεύουν. Είναι εμβόλιο η τρομοκρατίτιδα. Θέλουν να στην φυτέψουν αυτό το εμβόλιο για να μπορείς να είσαι τρομοκρατημένος στο τι συμβαίνει στη ζωή σου. Λοιπόν, αναλογιστείτε τα γιατί σας, γιατί θέλετε να κάνετε κάτι, αν θέλετε να κάνετε κάτι, και είμαστε εδώ να σας βοηθήσουμε να αλλάξετε επίπεδο, να αλλάξετε πλευρά. Η πλευρά που ζείτε μέχρι σήμερα, δείτε πόσο χρονών είναι ο καθένας. Αν είσαστε ικανοποιημένοι, μείνετε εκεί. Δεν θα σας ενοχλήσει κανένας. Αν όμως δεν είστε ικανοποιημένοι, ψαχτείτε και βρείτε λύσεις. Καλό βράδυ και καλή επιτυχία και καλή απόφαση. Ό,τι και να επιλέξετε. Καλή απόφαση και τουλάχιστον ό,τι επιλέξετε να είναι 100% δικιά σας απόφαση. Μην επηρεαστείτε από άλλους ανθρώπους, όπως λέει και ο Χρήστος, ότι τρομοκρατούνται με διάφορους μύθους. Δικιά σας απόφαση και στηρίχτε τη 100%. Όχι πήρα απόφαση να μην κάνω κάτι, να δημιουργήσω παράλληλο εισόδημα, αλλά να κλαίγομαι κάθε μέρα για τη δουλειά που έχω και το αφεντικό που έχω και ότι δεν υπάρχουν δουλειές και ότι δεν υπάρχουν project να αναλάβω και ότι δεν υπάρχουν χρήματα. Ή κάνω κάτι για να αλλάξω ή δεν κλαίγομαι. Οκ. Μην κλαίγεστε. Απολαύστε τη ζωή σας όπως θα την επιλέξετε. Καλό βράδυ σε όλους.